Ο Νίκος Δάνδολος ήταν ένας Έλληνας μετανάστης στις Ηνωμένες Πολιτείες που έμεινε στην ιστορία ως ένας από τους μεγαλύτερους παίκτες τυχερών παιχνιδιών που έζησαν ποτέ. Έπαιζε χωρίς φόβο για οποιοδήποτε ποσό σε οποιοδήποτε παιχνίδι. Είχε διάσημους φίλους και ορκισμένους εχθρούς. Είχε μπλέξει κατά τη διάρκεια της ζωής του ακόμα και με υψηλά ιστάμενα πρόσωπα της αμερικανικής μαφίας. Οι ιστορίες που έχουν γίνει γνωστές για τον Nick the Greek είναι πολλές και εντυπωσιακές. Κάποιες από αυτές όμως δεν είναι αληθινές, παρότι αναπαράγονται από την πλειοψηφία των μέσων. Αυτή είναι η πραγματική ιστορία του Νίκου Δάνδολου, που έγινε διάσημος ως Nick the Greek και το όνομά του ταυτίζεται με τα τυχερά παιχνίδια μέχρι και σήμερα. Ο Νίκος Δάνδολος γεννήθηκε στο Ρέθυμνο στις 27 Απριλίου του 1883. Είχε ευκατάστατους γονείς, με τον πατέρα του να είναι επιτυχημένος έμπορος χαλιών και σπούδασε φιλοσοφία στην Ελληνική Ευαγγελική Σχολή. Στις αρχές του 20ου αιώνα, και ενώ ο Δάνδολος ήταν 18 ετών, παίρνει το ατμόπλιο Georgia από τον Πειραιά με προορισμό τη Νέα Υόρκη. Φτάνοντας στις Ηνωμένες Πολιτείες, εγκαθίσταται στο Σικάγο, όπου πιάνει διάφορες δουλειές που όμως δεν ήταν αρκετές για να τον στηρίξουν οικονομικά. Ο παππούς του στην Ελλάδα του στέλνει χρήματα τα πρώτα χρόνια για να τον βοηθήσει να σταθεί στα πόδια του. Λίγο καιρό μετά, ο Νίκος Δάνδολος μετακομίζει στο Μόντρεαλ του Καναδά, όπου είχε κάποιους γνωστούς και εκεί γοητεύεται από τις υποδρομίες. Αναζητεί πλεονέκτημα στον στοιχηματισμό στα άλογα. Αρχίζει να καταλαβαίνει τον ρόλο των πιθανότητων και ξεκινάει να ποντάρει ολοένα και μεγαλύτερα ποσά. Εκεί γνωρίζει έναν πρώην Καναδό τζόκεϊ των υποδρόμων, τον Phil Musgrave, και οι δυο τους αποφασίζουν να συνεργαστούν για να βρουν πλεονέκτημα στις υποδρομίες. Ο Musgrave έμαθε πολλά μυστικά στον Δάνδολο και οι δυο τους αρχίζουν να έχουν μεγάλη επιτυχία στα στοιχήματα στον υπόδρομο. Σε λιγότερο από έναν χρόνο, τα κέρδη τους από τον υπόδρομο του Μόντρεαλ ξεπερνούν το $500,000, που σε σημερινούς όρους θα ήταν περίπου 4 εκατομμύρια ευρώ. Με την επιτυχία έρχεται και η φήμη, και όταν ο κόσμος έμαθε για την επιτυχία τους, άρχισαν να κυκλοφορούν διάφορες ύποπτες ιστορίες για τις δραστηριότητές τους. Όλοι έβλεπαν έναν Έλληνα να συνεργάζεται με έναν πρώην αναβάτη και μαζί να κερδίζουν περιουσίες ολόκληρες στα στοιχήματα του υποδρόμου. Έτσι αποφασίζουν να πάρει ο καθένας τον δρόμο του. Ο Νίκος Δάνδολος εγκαταλείπει το Μόντρεαλ και η συνεργασία του με τον Musgrave διακόπτεται. Τα εύκολα κέρδη έκαναν τον Δάνδολο να πιστέψει ότι μπορεί να συνεχίσει να κερδίζει μέσα από τα παιχνίδια τύχης. Επιστρέφει στο Σικάγο και ξεκινάει να παίζει παιχνίδια με τράπουλα και ζάρια, με αποτέλεσμα να χάσει όλα του τα κέρδη από τον υπόδρομο. Συχνάζει σε χαρτοπαικτικές λέσχες, όπου γνωρίζει έναν θρυλικό τζογαδόρο της εποχής, τον Νέστορα. Ο Νέστορας τον παίρνει υπό την προστασία του και τον διδάσκει ό,τι χρειάζεται να ξέρει γύρω από τα τυχερά παιχνίδια. Όπως χαρακτηριστικά έλεγε ο Νέστορας, χωρίς ίχνος μετριοφροσύνης, αν ο Θεός θέλει να μάθει να παίζει, θα έρθει σε μένα. Ο Νίκ Δάνδολος παίζει πλέον πολλά διαφορετικά τυχερά παιχνίδια, αφού για αυτόν σημασία έχει το παιχνίδι και όχι τόσο τα χρήματα. Όπως χαρακτηριστικά έλεγε, το δεύτερο καλύτερο πράγμα μετά από το να παίζεις και να κερδίζεις είναι να παίζεις και να χάνεις. Έχει αρχίσει να γίνεται γνωστός ως ένας από τους μεγαλύτερους τζογαδόρους της εποχής που έπαιζε χωρίς φόβο για οποιοδήποτε ποσό. Ανάμεσα στα παιχνίδια με τα οποία καταπιάστηκε ήταν και το πόκερ, και εκεί φάνηκε ότι είχε αρκετό ταλέντο. Με τις γνωριμίες που είχε κάνει, είχε πλέον μπει στα μεγάλα σαλόνια, όπου του δόθηκε η ευκαιρία να παίξει πόκερ με διάσημους αντιπάλους. Μία από τις πιο εντυπωσιακές ιστορίες που έχουν γίνει γνωστές από τη ζωή του Nick the Greek έλαβε χώρα στο κέντρο διασκέδασης El Marocco, που βρίσκεται στη Νέα Υόρκη. Εκεί ο Nick έπαιξε με αντίπαλο έναν διάσημο νονό της μαφίας, τον Κοστέλο. Θεατές αυτής της μονομαχίας πάνω στην πράσινη τσόχα ήταν αρκετές διασημότητες της εποχής, μεταξύ αυτών και ο βασιλιάς της Αιγύπτου Φαρούκ. Τώρα, πώς συνδέεται ένας βασιλιάς από χώρα της Βόρειας Αφρικής με έναν ονό της μαφίας και έναν Έλληνα τζογαδόρο, είναι θέμα έρευνας διαφορετικής εκπομπής. Μετά από αρκετές ώρες παιχνιδιού, και ενώ ο Nick the Greek κέρδιζε ήδη $500,000 από τον Κοστέλο, σηκώθηκε δηλώνοντας ότι επιθυμεί να σταματήσει. Αυτό δεν άρεσε στον Κοστέλο, ο οποίος λέει στον Δάνδολο: «Έλληνα, φεύγεις ενώ κερδίζεις γιατί είσαι δειλός». Τότε ο Nick επιστρέφει στο τραπέζι, παίρνει μια καινούρια τράπουλα, την δίνει στο βασιλιά Φαρούκ να την ανακατέψει και μετά απλώνει την τράπουλα με τα φύλλα κλειστά πάνω στο τραπέζι. Λέει στον Κοστέλο: «Και τώρα, φίλε μου, τράβα ένα φύλλο. Όποιος τραβήξει το μεγαλύτερο κερδίζει. Διπλά ή τίποτα».
θέλοντας να ποντάρει όλα τα κέρδη της βραδιάς, το μισό εκατομμύριο, σε ένα τυχαίο τράβηγμα φύλου. Το αφεντικό της μαφίας άναψε το πούρο του, σηκώθηκε από το τραπέζι, φόρεσε το παλτό του και αποχώρησε μαζί με τους ανθρώπους της προστασίας του, χωρίς να πει κουβέντα. Την επόμενη μέρα, οι New York Times έγραψαν για τον Nick the Greek ότι είναι πλέον ο ανδιαμφισβήτητος βασιλιάς του πόκερ που είχε ταπεινώσει τον Κοστέλο. Αυτό εκτόξευσε τη φήμη του και όλο και περισσότεροι διάσημοι της εποχής ήθελαν να τον γνωρίσουν από κοντά. Το 1949, ο Τζόνι Μος ήταν ένας από τους διασημότερους και ικανότερους παίκτες πόκερ στην Αμερική. Και ο Nick the Greek συμφώνησε να τον αντιμετωπίσει σε μια μονομαχία που τελικά κράτησε για 5 ολόκληρους μήνες. Οι δύο παίκτες έπαιζαν 3 με 5 φορές την εβδομάδα στο καζίνο Flamingo στο Las Vegas. Αρκετές πηγές τοποθετούν αυτό το παιχνίδι στο καζίνο Horseshoe του Jack Binion, αλλά αυτό δεν μπορεί να είναι αλήθεια, αφού το συγκεκριμένο καζίνο άνοιξε τις πόρτες του 2 χρόνια αργότερα. Μετά από το τέλος αυτής της μαραθώνιας αναμέτρησης, ο Τζόνι Μος ήταν ο νικητής. Το ποσό που έχασε ο Nick the Greek εικάζεται ότι ήταν από 2 ως 4 εκατομμύρια δολάρια, ένα τεράστιο ποσό. Το παιχνίδι θα μπορούσε να συνεχιστεί αν το επιθυμούσαν οι δύο παίκτες, αλλά μετά την πάροδο 5 μηνών και με τόσες μεγάλες απώλειες για τον Έλληνα, ο Nick the Greek σηκώθηκε από το τραπέζι λέγοντας στον αντίπαλό του: «Κύριε Μος, θα πρέπει να σας αφήσω. Mr. Moss, I have to let you go». Μια κουβέντα που είναι πλέον διάσημη στους κύκλους των παικτών πόκερ. Μια ανακρίβεια που έχει διαδοθεί για αυτήν την αναμέτρηση είναι ότι οργανώθηκε σε δημόσιο χώρο ανοιχτό στους θεατές. Αλλά αυτό έχει διαψευστεί από τον Jack Binion, ο οποίος υποστηρίζει ότι αυτός οργάνωσε το πρώτο παιχνίδι πόκερ ανοιχτό στους θεατές και ήταν σε γεμάτο τραπέζι και όχι μονομαχία ένας προς έναν. Ο Τζόνι Μος συμμετείχε και στα δύο αυτά παιχνίδια και γι' αυτό λέει ο Binion ότι ίσως ο κόσμος έχει μπερδευτεί. Ο Steve Fisher στο βιβλίο του When the Mob Ran Vegas, που δημοσιεύτηκε το 2011, αναφέρει ότι η ιστορία της μονομαχίας ανάμεσα στον Δάνδολο και τον Μος έχει δοθεί στη δημοσιότητα μόνο από τον Τζόνι Μος 6 χρόνια μετά το θάνατο του Nick the Greek και χωρίς να έχει βρει άλλες πηγές να την διασταυρώσει, αμφιβάλλει για την εγκυρότητά της. Πολλοί σήμερα υποστηρίζουν επίσης ότι η αναμέτρηση ανάμεσα στον Τζόνι Μος και τον Nick the Greek ήταν αυτή που έδωσε την έμπνευση στον ιδιοκτήτη του καζίνο Horseshoe, τον Jack Binion, για την δημιουργία του World Series of Poker. Ο ίδιος ο Binion όμως το έχει διαψεύσει και αυτό σε συνέντευξή του στο pokernews.com το 2017, αναφέροντας ότι η έμπνευση για τον WSOP ήταν ένα άλλο οργανωμένο παιχνίδι πόκερ που ονομαζόταν Texas Gamblers Reunion. Ο Ray Ryan, ο οποίος ήταν ιδιοκτήτης πετρελαιοπηγών και διάσημος τζογαδόρος της εποχής, προκάλεσε τον Νίκο Δάνδολο σε αναμέτρηση πόκερ 1 προς 1 στις παραλλαγές 5 card stud και low ball draw, παιχνίδια που οι παίκτες πόκας εδώ στην Ελλάδα τα ξέρουμε ως Αμερικάνα και μιζέρια αντίστοιχα. Η αναμέτρηση πραγματοποιήθηκε λίγους μήνες μετά τη μονομαχία του Δάνδολου με τον Τζόνι Μος. Οι δυο τους έπαιζαν για 15 συνεχόμενες ημέρες στα καζίνο Flamingo και Thunderbird, σε τραπέζια πόκερ που ήταν ορατά από τους θαμώνες των ξενοδοχείων στα οποία λάμβαναν χώρα. Η αναμέτρηση αυτή επιβεβαιώνεται από την Jean Martin, την σύζυγο του ηθοποιού και τραγουδιστή Dean Martin. Ο Dean Martin έδινε εκείνες τις ημέρες παραστάσεις στο Flamingo μαζί με τον Jerry Lewis και η σύζυγός του παρακολουθούσε αυτήν τη μονομαχία ανάμεσα στους δύο θρυλικούς τζογαδόρους πίσω από μια τζαμαρία ενώ έκανε μπάνιο στην πισίνα του Flamingo. Όταν η αναμέτρηση είχε ολοκληρωθεί, ο Nick the Greek είχε χάσει $500,000 απέναντι σε έναν αντίπαλο, τον οποίο θεωρούσε υποδεέστερο. Ο Δάνδολος υποψιαζόταν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ξεκίνησε λοιπόν να ψάχνει και μετά από πληροφορίες που μάζεψε, διαπίστωσε ότι ο αντίπαλος του είχε προσλάβει άνθρωπο, ο οποίος κρυβόταν σε κάποιο σημείο της αίθουσας ψηλά, κοντά στην οροφή, με κιάλια, έτσι ώστε να βλέπει τα φύλλα που κρατούσε ο Δάνδολος και να τα επικοινωνεί στον Ray Ryan κωδικοποιημένα μέσω ραδιοασυρμάτου. Ο Δάνδολος θύμωσε πολύ και απευθύνθηκε σε έναν παλιό του φίλο, τον Marshall Caifano, ο οποίος ήταν μέλος της σκληρής μαφίας του Σικάγο στο παρακλάδι της στο Las Vegas. Ο Nick the Greek ζήτησε από τον Caifano να τον βοηθήσει να πάρει πίσω τα λεφτά που έχασε στο στημένο, όπως πίστευε, παιχνίδι από τον Ryan. Ο Caifano πήγε στη συνέχεια στον Ray Ryan και ουσιαστικά τον εκβίασε, ο οποίος τελικά του έδωσε $60,000. Στη συνέχεια όμως ο Ράιαν πήγε στην αστυνομία και κατήγγειλε τον εκβιασμό, καταθέτοντας και στο δικαστήριο εναντίον του Caifano. Ο Caifano, που είχε και ένα αρκετά μακροσκελές ποινικό μητρό, καταδικάστηκε το 1966 σε 10 χρόνια φυλακή, αλλά αποφυλακίστηκε 4 χρόνια αργότερα το 1970.
Ο Ray Ryan έδειχνε μετανιωμένος για όσα είχαν συμβεί ή απλά είχε καταλάβει πλέον ότι είχε μπλέξει με λάθος άνθρωπο. Και έτσι, όταν ο Καϊφάνο αποφυλακίστηκε, πήγε και του πρόσφερε $1 εκατομμύριο ως αποζημίωση για όσα είχε περάσει εξαιτίας της κατάθεσής του στο δικαστήριο. Ο Καϊφάνο αρνήθηκε τα χρήματα. 7 χρόνια αργότερα, το 1977, ο Ray Ryan σκοτώνεται από μια τεράστια έκρηξη στο αυτοκίνητό του, μόλις αυτός γύρισε το κλειδί της μίζας για να βάλει μπροστά. Η αστυνομία βρήκε κομμάτια του αυτοκινήτου μέχρι και 100 μέτρα μακριά. Η δολοφονία του Ράιαν έμεινε ανεξιχνίαστη και κανείς δεν καταδικάστηκε για το φόνο. Όπου και αν πήγαινε να παίξει ο Nick the Greek, μαζευόταν κόσμος για να τον δει, αφού η διάθεσή του να τζογάρει στα πάντα και για οποιοδήποτε ποσό τον έκανε μαγνήτη για τα πλήθη. Πέρα από όλα αυτά όμως, όπως είπαμε και στην αρχή, ήταν ένας άνθρωπος σπουδαγμένος και μάλιστα στη φιλοσοφία. Είχε μελετήσει πολύ τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη και μπορούσε να κάνει βαθιστόχαστες φιλοσοφικές συζητήσεις, κάτι που του έφερε πολλές γνωριμίες με διάσημους από πολλούς διαφορετικούς χώρους. Έφτασε να έχει στενές φιλικές σχέσεις με τον Φρανκ Σινάτρα και τον Τέλι Σαβάλας, ενώ οι φήμες για τις γυναίκες που τον έχουν συνοδεύσει κατά καιρούς είναι πάρα πολλές και αδύνατο να επιβεβαιωθούν. Πολλές πηγές αναφέρουν ότι είχε φιλική σχέση με τον Άλμπερτ Αϊνστάιν και ότι ο Δάνδολος έπαιρνε μαζί του τον διάσημο επιστήμονα σε εξορμήσεις του στις λέσχες και τα καζίνο. Αυτή η πληροφορία όμως αναφέρεται μόνο σε ένα βιβλίο, το οποίο περιέχει πολλές άλλες ανακρίβειες. Η φιλία του Δάνδολου με τον Αϊνστάιν δεν διασταυρώνεται ως αληθής από άλλες πηγές, οπότε πιθανότατα ανήκει στη σφαίρα της φαντασίας, παρότι πολλά μέσα αρέσκονται να την αναπαράγουν. Αντίθετα, μια άλλη φιλία του Nick the Greek με διάσημο επιστήμονα είναι επιβεβαιωμένη. Πρόκειται για τον Αμερικανό θεωρητικό φυσικό Richard Feynman, ο οποίος στην αυτοβιογραφία του έγραψε πως έμαθε τα μυστικά του πόκερ από τον Nick the Greek. Ο Nick the Greek δεν έκανε οικογένεια και μεγάλο μέρος των χρημάτων που αποκτούσε κατά καιρούς τα μοίραζε για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Σύμφωνα με κάποιες εμπεριστατωμένες εκτιμήσεις, τα ποσά που είχε χαρίσει ο Nick the Greek σε ανθρώπους και μη κερδοσκοπικές οργανώσεις κατά τη διάρκεια της ζωής του πρέπει να έφταναν περί τα $20 εκατομμύρια. Ο Νίκος Δάνδολος πέθανε ανήμερα τα Χριστούγεννα του 1966 όταν ήταν 83 ετών. Στην κηδεία του παρευρέθηκε πολλοί κόσμος και ανάμεσά τους αρκετοί διάσημοι. Ο Φρανκ Σινάτρα διάβασε τον επικίδιο λόγο με δάκρυα στα μάτια του για τον φίλο του. Ένα εξαιρετικά δημοφιλές εβδομαδιαίο περιοδικό της εποχής, το Collier, δημοσίευσε λίγες ημέρες αργότερα ένα μακροσκελές άρθρο το οποίο περιέγραφε πώς ο Έλληνας είχε κερδίσει και χάσει αμύθιτα ποσά κατά τη διάρκεια της ζωής του, αλλά και την προθυμία του να βοηθήσει ανθρώπους που είχαν ανάγκη χωρίς δεύτερη σκέψη. Το άρθρο είχε τίτλο «Ο βασιλιάς όλων των τζογαδόρων», γιγαντώνοντας τη φήμη του Nick the Greek σε όλη τη χώρα και ακόμα παραπέρα.